Σου νομίζω έχουν ξεκινήσει και πολλές Ελληνίδες. Πάρα πολλές. Η Τζέννη Παλατσινού, η Μαρίνα Πούπου. Νομίζω, τα λένε Μενεγάκη. Και κατά τρίχατα δουλέψαμε. Η Ελένη δεν ήταν για πασαρέλα. Δεν ήταν υπερβολικά ψηλή. Μπορεί να την είχε δει, ας πούμε, τότε στα μοντέλα και να μην την είχε πάρει. Όχι, την είχα δει. Την είχα δει με την Τζέννη μαζί. Ήταν στο ίδιο γραφείο του Νίκου. Ήταν Τζέννη Παλατσινού, έτσι είχα πάρει και την Τζέννη. Αν ήταν λίγο πιο ψηλή, θα είχε πάρει και την Ελένη Μενεγάκη. Εννοείται. Ναι, σαφώς όταν έχει ζήσει τόσο έντονα, πέφτεις, ξέρεις, ανεβαίνεις, παθαίνεις καταθλίψεις. Δεν είναι τόσο, ξέρεις, δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Ήταν πάρα πολύ έντονα για να το κουβαλήσω στη ψυχή μου μέσα. Θα πρέπει να έχω αυτοκτονήσει πάρα πολλές φορές από αυτά που έχω ακούσει και από αυτά που έχω ζήσει, ας πούμε, και από μεγάλα ονόματα δημοσιογράφων, που ο Χαρδαβέλα, ας πούμε, με είχε βγάλει παιδεραστή γιατί χρησιμοποιούσα κοπέλες, ας πούμε, μοντέλα 17 χρονών και είχαν δημιουργήσει ολόκληρες, δηλαδή κόντεψα να αυτοκτονήσω και την επόμενη μέρα είχε 60% της τηλεθέας τότε η εκπομπή του. Κυκλοφορούσα στο δρόμο και νόμιζα ο κόσμος ότι είμαι εκμαυλιστής μικρών παιδιών. Βρέθηκα πολλές φορές που έκλαιγα, ξέρεις, μόνος μου και χτυπιόμουν σπίτι. Και πραγματικά ήθελα να ανοίξει η γη και να με καταπιεί και, ξέρεις, να μην υπάρχω. Θέλω να σε ρωτήσω για τον Απόστολο Γκλέτσο. Ήταν η ωραιότερη ατάκα ever που έχω ακούσει. Καλά, είμαι μόνος σε ολόκληρη τη χώρα που έχω πάει με άντρα. Και εντάξει, να κάνουμε. Οι άνθρωποι είμαστε ζώα. Πάμε τα πάντα. Δεν διαφέρουμε σε τίποτα πλην της νοημοσύνης, ας πούμε, που έχουμε. Και εντάξει, και η νοημοσύνη στο σεξ και αν θέλεις στη σεξουαλική έλξη και εκεί χάνεται. Λοιπόν, θα επιδημούσα να ξεκινήσω από το τελευταίο. Είναι η δήλωση ταυτότητα, έτσι θα την ονομάσω πια, ότι οι άνθρωποι ως ζώα πάμε με τα πάντα. Εγώ διαφωνώ με τον Βασίλειο. Καταρχήν θέλω να σου πω ότι επειδή παρακολουθώ πάρα πολύ National Geographic, υπάρχουν κάποια ζώα, όπως ας πούμε τα δελφίνια, τα οποία έχουν ομοφιλοφιλικές τάσεις. Και υπάρχουν και κάποια ζώα που δεν πηγαίνουν με του ίδιου φίλου, πάνε μόνο με του άλλου φίλου. Δηλαδή το κάθε ζώο έχει και τα δικά του. Τα χούλια του. Τα χούλια του. Τα ζώα να πηγαίνουν με άλλου. Λέω τώρα, Μαρία, που το σύνδεσμο το έχουμε χάσει. Τα ζώα, λέω. Ναι, βρε. Αυτό είναι σωστό, όχι το άλλο. Αλλά σου κάτι, κοίταξε. Μίλησε ο τρελός του σεξ. Όχι, όχι. Σιγά, ο σεξ. Μελάκι. Μια μέρα θα σε κάψω ζωντανή εδώ πέρα. Αλλά τώρα ότι όλοι πάμε με όλα. Δηλαδή πάμε και με ένα ψυγείο και μια κουζίνα. Ο Βασίλειος λέει ότι ο άνθρωπος πάει με όλα, μας διαφοροποιεί μόνο η νοημοσύνη. Άρα αυτό είναι από μόνο του μια αντίθεση. Και τα ζώα έχουν μια νοημοσύνη χαμηλότερη από εμάς, παιδιά. Ναι, αλλά... Είναι δηλαδή τα ζώα τελείως χαζά. Δεν είναι. Όχι, χαζά δεν έχουν. Είναι, αλλά. Εννοούσε, το εξυπνότερο είναι ο άνθρωπος. Είναι ένα ζώο δεσένστικτο ανθρώπινο σεξουαλικό. Αυτό. Δηλαδή, συγγνώμη, όσοι πάμε μόνο με το άλλο φίλο, τουλάχιστον μέχρι στιγμή, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε τι μα σημερώνει αύριο. Να το δηλώνουμε γι' αυτό πια, γιατί. Λοιπόν, πάει επειδή δεν έχουμε ζώο σε σεξουαλικό ένστικτο. Πρέπει δηλαδή να πα με όλα τα φύλλα για να είσαι ζώο. Δεν το συγκεκριμενοποιεί. Αναφέρθηκε σε αυτό ότι γι' αυτόν. Το σεξ είναι μία ανάγκη. Ζώδης. Ζώδης. Βιολογική προφανώς. Βιολογική. Απλά προφανώς ο άνθρωπος κάνει πολλά. Παιδιά, η νοημοσύνη στο σεξ κάνετε τέλος. Εγώ ξέρω ότι μας έχουν περικυκλώσει και πρέπει να γίνει καμιά μέρα και έξοδος του μεσολογγίου. Δηλαδή να κάνουμε και το κούκκι λίγο να το την άκουσε. Τα ακούς, γιατί έχουμε περικυκλωθεί από παντού, Σπύρο μου. Δεν ξέρω πώ το εντάξει, είναι ο καθένα στο σεξ τώρα όπω το. Το καθένα στο σεξ, ρε παιδιά, πώ το αντιμετωπίζει. Υπάρχουν άλλε δύο παιδιά. Μέχρι τώρα δεν συνέβαινε αυτό. Δεν το έλεγε κάποιο όμω τώρα. Τώρα αρχίζουν και τα παιδιά. Γιατί δεν το πούνε όλοι. Τα που γουστάρουν τα παιδιά. Αν δεν το πει ο άλλο, τι πρόβλημα έχουμε εμεί. Το ρώτησα. Το ρωτάμε κιόλα. Το ρωτάμε. Πραγματικά επαγγελματικά. Να πει ρε παιδί μου ότι δεν αφορά κανένα προσωπική ζωή. Μα θέλει να μιλήσει. Μου θα λε να πει ο άνθρωπο. Και πώ θα έχουμε θέμα μετά εμεί. Το καθένα πώ θα απαντάει. Hey, όχι, ο καθένας όταν δίνει μια απάντηση, τη δίνει σύμφωνα με τα δικά του προσωπικά δεδομένα. Ο άνθρωπος το βλέπει έτσι. Έτσι, ότι αντιμετωπίζει, το αντιμετωπίζει σαν μια ζωή. Ανάγκη βιολογική, ρε παιδί μου, εντάξει. Για άλλους δεν είναι βιολογική. Μα δεν γίνεται να μην έχει ερωτευτεί ποτέ κάνοντας σεξ και να τα αντιμετωπίζει όλα. Σαφώς και θα αυτό. Δεν σου είπα αυτό. Δεν σου είπα αυτό. Αγάπη μου, όταν κάνει σεξ δεν είσαι ερωτευμένη. Όχι πάντα αυτό, Βασίλειος. Όχι πάντα, μπορεί να έχει την ανάγκη να το κάνει. Εγώ σε αυτό τον κόσμο ζω. Γι' αυτό. Να εσύ και Μάρτα, εσύ σου είμαι, αλλά δεν εννοούσε μόνο αυτό. Εγώ ρομαντικός είμαι, Ηλιάκη. Δηλαδή, προσέξτε, κάποιος λέει ότι πάει μόνο με του άλλου φίλου και ότι είναι ρομαντικός και το χλεβάζουν οι άλλοι. Αν νομίζετε ότι η κοινωνία οδηγείται σωστά,
Συνεχίζονται έτσι, δεν πειράζει. Δηλαδή, εμείς δηλώνουμε ότι είμαστε straight και ότι είμαστε γερμανικοί. Ότι δηλαδή θέλουμε να γεροτευτούμε κιόλας και μας κοροϊδεύετε. Εντάξει, ρε παιδιά, πηγαίνετε με ζώα.